Αμέσως στο εξωτερικό, πότε είχα πάει τελευταία φορά, όχι Ευρώπη, κάπου είχα πάει ένα ταξίδι, τώρα δεν μου έρχεται στο μυαλό. Θυμάμαι ότι μας ρώτησαν την ώρα που περνάγαμε από εκεί που περνάς. Ναι, αλλά σε χώρα εκτός Ευρώπης, σας ξαναλέω, πόσα χρήματα έχετε πάνω σας. Τα βγάλαμε, τα είπαμε, αυτά είναι. Εντάξει, λέει, περάστε. Άλλο μπορεί να του ψάξουν. Δηλαδή, θυμάμαι, μπορεί να μα ψάξουν και του άλλου. Δεν θυμάμαι, αλλά δεν μου έκανε εντύπωση γιατί ήταν χώρα εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήταν στην άλλη άκρη της γης. Ναι. Αλλά νομίζω για την Ευρώπη ότι δεν ισχύει αυτό. Ισχύει. Νομίζω, δεν ξέρω. Τα χρήματα μετακινούνται μόνο μέσω τραπεζών ή επιταγών τα μεγάλα ποσά. Οτιδήποτε είναι σε μετρητό θεωρείται ύποπτο. Αυτό λέει ο νόμος. Εντάξει, άμα περάσει μια βαλίτσα που έχει μέσα ένα κάρο λεφτά, ναι, μα, αλλά τώρα. Μα γι' αυτό, εάν δεν βάλει όριο, ο άλλος μπορεί να πάρει 10 δισεκατομμύρια να βγάλει, κατάλαβες. Στα χέρια. Φορτηγά, βρε παιδί, πώς να σου πω. Να πληρώσει βαλίτσες έξτρα βάρος και να πάρει να είναι γεμάτη λεφτά. Δεν μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. Πρέπει να βάλει ένα μπορεί να βγει όλο ο πλούτο. Σωστά. Πέρυσι, κατέστησαν στο Ελευθέρω Βενιζέλο 700.000 ευρώ σε μια βαλίτσα σε ένα επιχειρηματία που έφευγε για να βγει. Αν δεν τα βάζουν από την τράπεζα να τα βγάλουν.